Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι εδώ και πάλι για να κάνω react. Και σήμερα θα κάνω react στο βίντεο του Λουκανικόπιτα. Νέα άνεργων off μοντέλα. Κλέφτες, σπίτι, χάκι, λίτσιος, big boss, κατά τραγούδια. Αυτό παιδιά, σήμερα θα δούμε το βίντεο, αυτό. Λοιπόν, αν μεταξύ ώρα το κορεματάκι, χθες κορεύτηκα, τα κόντινα αρκετά, αλλά το χρειαζόμουν. Τέλος πάντων, γιατί φλεξάω ένα κόρεμα, δεν ξέρω, τέλος πάντων, πάμε. Ανοίγουμε και λίγο πιο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε ο μεγαλύτερος κλέφτης του YouTube. Τι γίνεται, ποιος είναι? Έχουμε ένα expose βίντεο. Αυτό είναι το κανάλι, αξίζει να γνωρίζετε. Ένα κανάλι που είναι πάρα πολύ καλό κανάλι. Βλέπω κάθε φορά που ανεβάζουν βίντεο, ωραία, και βλέπετε ανεβάζουν πάρα πολύ συχνά. 5 μέρες, 8 μέρες, 11 μέρες, 12 μέρες, 2 εβδομάδες. Βλέπω, σκιουράκης. Βλέπω κάθε φορά που ανεβάζουν βίντεο και έχει διένα, αλλά δεν έχουν την κόκκινη μπάρα από κάτω. Δείτε. Μοιάζει με ένα ιστορικό κτίριο, αλλά πίσω από την πρόσωψη κρύβεται ένα φρούριο που μοιάζει με φυλακή υψής της ασφαλείας. Ο Λευκός Οίκος είναι ένα από τα πιο καλά προστατευόμενα. Το 12. Το ξέρατε ότι άμα πάρουμε τον τίτλο, ωραία, Ναι. τίτλο, copy-paste, και ας πούμε το βάζω εγώ στο translate, από ελληνικά να γίνει γερμανικά. Τα πιο χαρακτηριστικά. Λοιπόν, το σταμάτησα λίγο το βίντεο. Είχα κάτι, τέλος πάντων. Τα πιο απίστευτα χαρακτηριστικά ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Ναι. Αλλά και δεν μπορώ. Ναι, πού κολλάει? Σκιουράκης ρε μαλάκα. Αυτός είναι Γερμανός ρε. Καθαρά. Die unglaublichsten Sicherheitsfunktionen des Weißen Hauses. Είδες ρε σκιουράκι, δεν είναι τόσο δύσκολο. Schwebenhauses. Sorry για όποιον ξέρει γερμανικά, δεν έχω ιδέα. Στην τύχη το είπα. Κάνουμε paste εδώ πέρα. Οχ. Τι έγινε? Όχι, τι Δεν έγινε? κάτσε να σας το βάλω να βλέπετε. Δεν μπορώ από εδώ. Γάμο το. Από εδώ. Για δούμε το thumbnail. Τραμπ εδώ, τραμπ εκεί. Τραμπ εδώ, τραμπ εκεί. Οχ. Ακριβώς το ίδιο thumbnail. Οπα. Αυτός τον έβασε 8 μέρες. Ο αξίζει να γνωρίζετε. Αυτός πριν 2 εβδομάδες. 195.000 αυτός. Σας. 2 αυτός. Οκ. Για να δούμε το βίντεο του. Μπορεί απλά να έτυχε το thumbnail. Είναι το ίδιο. Και ο τίτλος, επειδή τον έκανα translate. In diesem Es sieht aus wie ein historisches Gebäude, aber hinter der Fassade verbirgt sich eine Festung, die einem Hochsicherheitsgefängnis gleicht. Το βλέπετε. Δεν μπορώ, η μουσική που έχει βάλει από πίσω είναι λες και θα δούμε thriller ρε μαλάκα. Δεν γίνεται. Σύμπλο. Πιστεύω ότι όλοι Μαλάκα. θέλει να κάνουμε άλλο ένα Όντως test. ρε φίλε. Τι κάνετε? Σκιουράκης έβαλε αυτό το στο background, αυτή τη μουσική, λες και μιλάει κάτι για τα μαχητικά και τέτοια. Ενώ όχι bro, ούτε καν. Του κάνει. Θα το βάλουμε δίπλα-δίπλα, ίδια ώρα, ωραία. Θα κλείσω το ρίχο από τα γερμανικά και θα το ακούσουμε στα ελληνικά. Πάμε. 3, 2, 1. Ένα ιστορικό κτίριο, αλλά πίσω από την πρόσωψη κρύβεται ένα φρούριο που μοιάζει με φυλακή υψής της ασφαλείας. Ο Λευκός Οίκος είναι ένα από τα πιο καλά προστατευόμενα μέρη στον κόσμο και το σύστημα ασφαλείας του κάνει ακόμη και το πιο σύγχρονο υψηλής τεχνολογίας καταφύγιο να φαίνεται ξεπερασμένο. Το βλέπετε. Δεν είμαι τρελός. Εντάξει, μπορεί να είναι το ίδιο ρε. Το έχουν οι ίδιοι, περίμενε λίγο να το δούμε. Τι σημαίνει? Έχει καταρχάς το ίδιο τέτοιο, μήπως το έχουν οι ίδιοι ρε μαλάκα. Γερμανικά, αξίζει να γνωρίζετε, μήπως είναι το ίδιο. Πάμε να δούμε. Το ξεχωριστά σε αυτό το βίντεο. Περίμενε. Κάτσε, μόλις τώρα πήγε και μετάφρασε τη λέξη αυτή του καναλιού του γερμανικού που αντιγράφει το αξίζει να γνωρίζετε. Το μετέφερε σε ελληνικά και έλεγε αξίζει να γνωρίζετε. Ο αξίζει να γνωρίζετε έχει 2 κανάλια. Το ένα είναι ελληνικό και το άλλο γερμανικό. What the... Bro, τι λες τώρα? Φανταστείτε πόσα
λεφτά βγάζει ο μπρο και έχει και το μπλε τικ. Δεν ξέρω, είχε μισό λεπτό. Για... Το ίδιο ρε, μπορεί να το έχουν οι ίδιοι, περίμενε λίγο να το δούμε. Τι σημαίνει? Όχι, δεν έχει το τικ το μπλε. Αλλά δεν ξέρω ρε μπρο, γιατί είναι ίδιο. Okay. Ξεχωριστά σε αυτό το βίντεο. Ας ξεκινήσουμε με τους άνδρες. Όταν ένας άνδρας έρχεται σε ερωτική επαφή με μια γυναίκα, τελικά φτάνει σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Σημείο χωρίς επιστροφή, η εκκίνηση γίνεται having it off. So, start with the man. What happens to him? At some point during sex, men reach a point of no return. Το ξέβεται στα ύψη και το σπέρνει. Ωραία, μάγκες. Τώρα τι θα κάνω? Θέλω να κάνω react σε ένα άλλο βίντεο, γιατί φίλε, ξέρω, για διάφορο. Άρα να δούμε αυτό. Είναι λίγο... Πώς θέλεις το θέλει βρά. Θα πάω. Έτσι. Καλημέρα. Σε έφτασε. Το βίντεο με το κόνσεπτ για 24 ο Chris ASMR μου ελέγχει the challenges. Θες εσύ ζητάς από εμένα και να του το εκπληρώσω. Γιατί αλλιώς χάνω. Απλά θα ξαναγίνει. Ενώ αν κερδίσει ο Chris... Μαλάκες, να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Φίλο, η Τσόνλη έχει γίνει κολλητός με τον Chris ASMR. Δηλαδή, πάντα πάει και κάνει βίντεο μαζί του, ξέρω εγώ. Έχει γίνει fan page Chris ASMR. Το κανάλι του θα πρέπει να λεγόταν Johnny Skills ASMR Chris. Μαλάκες. Αν και χεϊτάρω η Τσόνλη, είπα να το σχολιάσω. Δεν είπα να μου αρέσει, να το δω και να μου αρέσει. Είπαμε. Το σχολιάζω μόνο. Σχολιάζω. Άντε. Δες με. Πάμε. ASMR εδώ δίνει την υπόσχεσή του ότι με το που βγει αυτό το βίντεο ξεκινάει επίσημα τη διατροφή. Σωστά. Σύμφωνοι. Δώσαμε χέρι και τώρα το challenge ξεκινάει. Όχι. Βλέπετε αυτό που πω και σας θα ξεκινήσει. Τι σας έρχεται στο μυαλό? Πείτε, όχι πείτε. Περιμένω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μπρο, δεν γίνεται να μην σου φέρνει κάτι στο μυαλό. Σίγουρα θα λέει, μόνο για το βίντεο θα το λέω αυτό. Θα φάω όλη μέρα σου. Τέλος πάντων, ήθελα να πω, προχωράμε. Ναι, μετράμε 5. 5, ναι. Να κάνω, δεν μπορώ να πω, ναι. Να κάνω συμβούλιο. Ναι. Το βρήκαμε και το τέταρτο, πριν λίγο, αλλά το ξέχασα. Α, και από το τάζ. Α, ναι, μασάζ βοτρίνη, λάπτοπ, τάζ. Chris. Έλα, ναι. Μαλάκα, τι προφορά είναι αυτή ρε μπρο. Μπρο. Ξέμαθε αγγλικά μπρο. Τέλος πάντων. Δεν θέλω να ξανακούσω τέτοια προφορά. Ο χρόνος σου τελειώνει. Εντάξει, έγινε. Λοιπόν, το challenge. Σε ένα λάπτοπ, γιατί έχω... Ναι, πάμε. Λάπτοπ, ναι, όπως το άκουσα. Λάπτοπ, πάμε. Είναι έτοιμος να δώσει την πρώτη μου επιθυμία. Το challenge είναι challenge. Πάμε για λάπτοπ. Βάλει, Πανέμορφο. να μην πετάγε. Την ώρα που κάναμε... Λίγο. Μαλάκα. Μπρο, κάνω Ινιέστα.
Ήτανε άμα έτρωγε McDonald's θα ήταν έτσι. Δείτε. Ίδια μαλλιά με γι' αυτό το λέω. Μη με πέρασε τη γέη σου. Το είπα. Οκ. Το είπα. Να μην πετάγανε σε καλά. Πίσω από τον που κάναμε, είχαμε είχε περάσει και από μια βυζαρού με μαύρο τώρα που δεν φορούσε σουτιέν. Κανόνια πέρα. Άρε τρελέ. Λοιπόν, πάμε. Πάντως σίγουρα μεγαλύτερα από τα δικά σου δεν νομίζω να ήταν. Τέλος πάντων. Είναι λίγο πιο μακριά από εδώ. Είναι το μαγαζί μου του Ηλία. Έχει τη Mobicel. Εκεί πήρα και το κινητό μου. Εκεί θα πάρουμε και το λάπτοπ σου. Τέλεια. Πεινάς τώρα τίποτα, θες καμιά φωλιάτα. Τα 2 challenge είναι φαΐ. Αλλιώς Είπε όχι στο Μαλακά. Είπε ο Chris ASMR όχι στο φαΐ. Παιδιά, μαζευτείτε! Είπε όχι στο φαΐ ο Chris ASMR! Μπρο, δεν σου πίστευα. Είπε ο Chris ASMR όχι στο φαΐ. Λες μετά το φαγητό να πάει να φάει όλα τα σουβλάκια της γειτονιάς του. Δεν ξέρω. θες να φας όλα. Εννοείται. Μετά άρο και ανέβει. Και μη με Ναι, παιδιά, sorry που έδειξα. Δηλαδή που είπα μπροστά σας. Μη με διακοπτείς, γιαγιά. Ναι. Έχει λίγο φασαρία, οπότε... Βασικά δεν έχει φασαρία, απλά δεν θέλω να μιλάω την ώρα που κάνω βίντεο. Anyway. Μήλο και 2 πίτσες. Πατήσα σαντουιτσάκι, αλλά έφαγα... Εντάξει, don't worry. Τα χέστρα, σαμπουάν, λάμπα, πίτα, γύρο, πατάτες, σως ντομάτα, λάμπα, τσατζίκι, γουρούνι, γουνοπούλα, άνθρωπο μέσα, γεννητικά λίτσιο μέσα, κονίλο μέσα, σκιουράκι μέσα, άνεργους μέσα, τον εαυτό του μέσα. Τέλος πάντων, μια πίτα που έχει από όλα μέσα και την έφαγε. Δηλαδή έφαγε όλους τους YouTubers γενικά και όλους τους πλανήτες. Αυτό. Δεν ξέρω αν είναι κατανοητός. Το είπα. Με πρωτεΐνη, γρανόλα, τι λέει ο μπρο. Μπρο, μιλάς στον Chris ASMR για τέτοιο φαγητό, έλεος. Είναι ο Chris ASMR. Ντα. Πού ζει ο Όλτσον, λέει. ακτινίδιο και μπανάνα. Τίγκα στην πρωτεΐνη. Ναι, το ακτινίδιο δεν κάνει καλούς άντρες και γενικά στα αγόρια. Οπότε, ναι. Δεν ξέρω άμα το ήξερε. Τέλος πάντων. Πήγα να σταματήσω το βίντεο, μαλάκα. Τέλος πάντων. Το πήρα να στέλνει σπίτι. Θα παίρναμε από εκεί. Ναι, η Αθήνα έχει... Παίρνω το τσάνι τον φίλο μας τον Γιώργο. Για την προσωπία της Πόρσε, πού κοντά πέφτει στην Αθήνα. Πήγαμε για Πόρσε. Δεν θα ήθελα ποτέ να κάνω ο Chris ASMR. Αλήθεια. Δεν θα ήθελα ποτέ η καημένη Πόρσε να τραβάει τέτοιο ζόρι. Δες πόσο όμορφη είναι να πεθάνει τόσο νέα. Πόσο κολοχόντρος να της. Μαλάκα, τι είναι αυτό ρε μπρο, το τέραν. Ο μπρο, μαλάκα, έχει βγάλει όλα τα μπουτια του έξω, τα μπράτσα του. Ναι, πολύ μπράτσα. Μαλάκα, μπρο, είναι μια φάλαινα και κάτι άλλο. Άντε τώρα. Όχι ρε πλάκα. Δείτε λίγο τι είπε. Μη μου λες. Φύγαμε. Άντε τώρα. Όχι ρε πλάκα. Δεν μπορώ να σου... Τι είπα. Εδώ.
Μαλάκα, ακόμα και το GTA δεν θα σε άντεχε, bro. No. Σιγά μη σε άντεχε το ίδιο το GTA, bro. Ο Παναγιάς σου. Οπ. Όχι ρε, χτύπησαν. Ναι. Αυτό το game είναι... Ωραία, φίλε. Εδώ μας γουτσούλησε και ένα πουλί και μου τελείωσε το νερό, ρε φίλε. Δεν μπορώ να το κάνω. Αυτό. Αρκετό YouTube για σήμερα. Το λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Σε άλλο βίντεο.